δούμε τι περιλαμβάνει μέσα. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Τίποτα. Έχει από πάνω. Ρε, τι κάνεις? Έχει από πάνω αρχική πραλίνα που έχει πάρα πολύ έντονη γεύση και πάρα πολύ ωραία γεύση. Είναι χαζή. Να πάρω λίγο μερέντα. Ο χρέος μας να τα δοκιμάσουμε όλα συνεχίζεται. Λαντίκο φόρνο. Διαβάσαμε ότι αυτά είναι τα καλύτερα κρουασάν της πόλης. Ολόβρευκο. Ωραίο. Και ήταν πολύ φθηνά. 2,5 ευρώ για 3. Ναι, αυτό όμως το πρόβλημα είναι ότι είναι άδειο. Ναι, αλλά έχει πάνω. Τι? Δεν ξέρω. Δηλαδή, οκ. Να το γυρίσω πίσω. Για να δούμε. Αυτό είναι ωραίο. Πώς θα σκυπιστούμε? Να το έχουν λείψει. Οι Ιταλοί δεν φημίζονται για τα κρουασάν τους. Εδώ Πάλι το αυτή λάθος η πράγμα τρώμε.